Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Υπουργός έχει το λόγο για 10 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρία Γιαννάκου, σας καλωσορίζουμε σήμερα στην Επιτροπή. Δεν θεωρούμε ότι είναι τυπική η συμμετοχή σας εδώ. Υπήρξατε Υπουργός Παιδείας, όπου με τις πολλές παρεμβάσεις σας νομίζω ότι έχετε αφήσει το αποτύπωμά σας στην εκπαίδευση. Δεν θα συμφωνήσω με όλα όσα έχετε κάνει, αλλά πρέπει να αναγνωρίσω ότι προσπαθήσατε και σε ορισμένες περιπτώσεις με μέτρο, σύνεση, με αποτέλεσμα να μην γίνουν αρεστά τα όσα αποφασίσατε εσείς σε ορισμένους τομείς και να ανατραπούν από υπουργούς του δικού σας κόμματος που αργότερα συμμετείχαν σε κυβερνητικά σχήματα συνεργασίας. Και αυτό δείχνει ότι έχοντας τις δικές σας απόψεις επιδιώξατε να υπάρξει μια κατά τη δική σας άποψη αναζήτηση συνενέσεων. Πιστεύουμε ότι αυτός ο δρόμος της υπέρβασης, δηλαδή των αντιπαραθέσεων των κομματικών, είναι αναγκαίος και σήμερα, προκειμένου να αναζητηθεί αυτό που ονομάζουμε κοινό καλό στον χώρο της εκπαίδευσης. Θυμούμε πάντοτε πολλές από τις παρεμβάσεις σας. Θα ήθελα όμως μερικά ζητήματα τα οποία παραμένουν και σήμερα ανοιχτά να τα υπενθυμίσω, όπως για παράδειγμα είναι το θέμα της επιρροής της Εκκλησίας στο χώρο της εκπαίδευσης. Επί των δικών σας ημερών η εξομολόγηση δεν αποτελεί ένα μυστήριο της σχολικής ζωής. Παραμένει έκτοτε το θέμα της διδασκαλίας των θρησκευτικών. Και αυτές τις μέρες, όπως θα διαβάζετε, υπάρχει μια αντίδραση της Εκκλησίας της Ελλάδος ή τουλάχιστον μέρους της Εκκλησίας της Ελλάδος στο πρόγραμμα το πιλωτικό που έχει καταρτιστεί από το ΙΕΠ, από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, σχετικά με την αναμόρφωση του μαθήματος των θρησκευτικών. Θα συμφωνήσετε και εσείς ότι είναι αποκλειστική ευθύνη της πολιτείας, της δημοκρατικά εξουσιοδοτημένης και νομοποιημένης πολιτείας, η εκπαίδευση των παιδιών. Βεβαίως, σε συζήτηση και με άλλους φορείς που έχουν το δικό τους θεσμικό και συμβολικό βάρος. Αυτήν την αρχή που και εσείς εφαρμόσατε, τουλάχιστον στο θέμα που συζητούμε, ως Υπουργείο συνεχίζουμε και σήμερα. Θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι και εμείς έχουμε την άποψη ότι το κράτος πρέπει να έχει συνέχεια, δεν πρέπει να αναστατώνεται η ζωή και η λειτουργία των θεσμών με πρόχειρες παρεμβάσεις. Αν θα γνωρίσετε και εσείς την δυνατότητα και την συνταγματική επιταγή η εκάστοτε κυβέρνηση να θέλει να εφαρμόσει με βάση το πρόγραμμά της, το οποίο απηχεί διαφορετικές ιδεολογικές και πολιτικές αντιλήψεις και για το χώρο της εκπαίδευσης, ίσως λιγότερο ορατά για μερικούς από ότι σε άλλους χώρους, η εκάστοτε κυβέρνηση να θέλει να δημιουργήσει και ένα νέο πλαίσιο μεταρρυθμίσεων στον χώρο της εκπαίδευσης. Θα έλεγα ότι η σωστή συνταγή είναι τομές σεβόμενη τη συνέχεια. Δηλαδή, να μην πιστεύουμε ότι μπορεί από το μηδέν να ξεκινήσουμε μια εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, να μην απορρίπτουμε όσα έχουν γίνει συλλήφθην, να υπάρχει ένας δημιουργικός διάλογος με το παρελθόν, αλλά και μια ισχυρή ορμή για αλλαγή στο παρόν και το μέλλον. Και αυτό το πρόγραμμα της μεταρρύθμισης, θα συμφωνήσετε μαζί μου, δεν μπορεί να γίνει σε μια τετραετία, γι' αυτό χρειάζεται μεγαλύτερη συνεννόηση των πολιτικών κομμάτων και των κοινωνικών φορέων για το θέμα της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης, αφού ξεπερνά τη θητεία ακόμη και μια ολόκληρη κυβερνητική θητεία. Θα ήθελα να επισημάνω την ορθή αναφορά σας σε αυτό που θα ονόμαζα συνάψεις ανάμεσα στις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Κάθε μια βαθμίδα εκπαίδευσης έχει τα προβλήματά της και τις δυνατότητές της. Υπάρχουν και οι συνάψεις όμως που καθορίζουν το επίπεδο αυτών των βαθμίδων. Η πρώτη είναι η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών. Και πρέπει να σας πω ότι μας απασχολεί στον εθνικό και κοινωνικό διάλογο αυτό το μείζον θέμα, διότι όλοι έχουμε πιστεί ότι όποιος τελειώνει μια σχολή
λεγόμενη καθηγητική, φυσικός, μαθηματικός, δεν σημαίνει ότι μπορεί να διδάξει στο σχολείο. Χρειάζεται μια ειδική εκπαίδευση και όχι απλώς επιμόρφωση. Και ακόμη ότι δεν είναι δυνατόν να πιστεύουμε ότι πιστοποιείται αυτή η δυνατότητα με τον διαγωνισμό ΑΣΕΠ που μέχρι τώρα γνωρίζετε ότι υπάρχει. Είναι πιο πολύ θέμα τύχης και ψυχολογίας και άλλων τέτοιων πραγμάτων παρά θέμα ουσιαστικής διαπίστωσης της ικανότητας για διδασκαλία. Στο διάλογο λοιπόν που αυτή την περίοδο κάνουμε, συζητούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό. Αν θα γίνει από ένα παιδαγωγικό τμήμα για όλους τους εκπαιδευτικούς, αν θα γίνει από καθένα τμήμα ξεχωριστά, είναι ένα θέμα ανοιχτό και το συζητούμε. Το δεύτερο θέμα των συνάψεων στο οποίο αναφέρθηκα είναι οι εξετάσεις σε όλες τις βαθμίδες. Έχουμε μετατρέψει και το δημοτικό και το γυμνάσιο και σίγουρα το λύκειο, όπως αναφερθήκατε, σε εξεταστικά κέντρα εις βάρος της εκπαιδευτικής, της διδακτικής, της μορφωτικής αξίας του σχολείου. Ειδικότερα στο θέμα του λυκείου, της δευτέρας και τρίτης λυκείου, δεν ξέρω αν η λύση είναι να κάνουμε επιλογή από νωρίτερα των παιδιών, πρώιμη επιλογή, όπως γίνεται σε άλλα μοντέλα εκπαιδευτικά ανάμεσα στη γενική και τεχνική εκπαίδευση, και από εκεί συσταγωγικά να χωρίζουμε την Ήρα από το Στάρι. Δυστυχώς αυτή τη μορφή είχε στην Ελλάδα ο διαχωρισμός μεταξύ γενικής και τεχνικής εκπαίδευσης. Αλλά σίγουρα πρέπει να καταστήσουμε πιο ελκυστικό το σχολείο της τεχνικής εκπαίδευσης. Να έχουμε τη λογική που αναφέρετε και εσείς, ακόμη πιο θεσμικά προωθημένη. Ισότιμο, εκεί θέλω να πω, ισότιμο. Πιθανά να σκεφτούμε ξανά την λειτουργία των ενιαίων πολυκλαδικών λυκείων, που είναι μια παρακαταθήκη με θετικά στοιχεία. Να μην φτιάχνουμε δηλαδή σχολεία β' κατηγορίας. Και τότε θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε με τρόπο πιο ουσιαστικό και το ζήτημα των ροών προς την ανώτατη εκπαίδευση. Από τη Φιλανδία που αναφέρθηκε στο θέμα αυτό, μας είπαν ότι τα παιδιά από το τεχνικό λύκειο με ένα χρόνο παραπάνω αν κάνουν μπορούν να πηγαίνουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση στα πανεπιστήμια. Θα ήθελα τέλος να αναφερθώ σε αυτό που ονομάσατε με τον δικό σας τρόπο και ήταν εύστοχος, το θέμα του σχολείου που δίνει έμφαση στην ανθρωπιστική μόρφωση, στην ανθρωπιστική διαμόρφωση της προσωπικότητας. Είναι γνωστό το δίλημα που και εκπαιδευτικά έχει τεθεί στην Ευρώπη με τρόπο σχηματικό ανάμεσα στην ακαδημαϊκότητα του σχολείου από τη μια και στις δεξιότητες από την άλλη. Δεν υιοθετούμε μια αντιπαράθεση ανάμεσα στις δύο πλευρές. Σύνθεση χρειάζεται. Η σύνθεση όμως αυτή πρέπει να λαμβάνει υπόψη το στοιχείο ότι οι δεξιότητες πρέπει να είναι οριζόντιες και κοινωνικές δεξιότητες από την προσχολική ήδη ηλικία, και συμφωνώ μαζί σας ότι πρέπει να δώσουμε βάρος στην προσχολική ηλικία, την ικανότητα συνεργασίας του παιδιού, διαμόρφωσης, διατύπωσης με επιχειρημάτων της γνώμης του, και από την άλλη το σχολείο να έχει ως κύρια αποστολή τη μόρφωση. Πρέπει να σας πω ότι το σχολείο βεβαίως πρέπει να είναι δημοκρατικό και ανοιχτό στην κοινωνία. Είπατε τους ενδιασμούς σας. Τι σημαίνει ανοιχτό? Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να είναι ξέφραγο αμπέλι. Δεν θεωρούμε ότι πρέπει να είναι μια αγορά στην οποία ο κάθε πολιτής διαφόρων ιδεών ή υλικών θα μπαίνει μέσα και θα προπαγανδίζει, θα ζυμώνει, θα δημιουργεί προς ίδιον όφελος την υπεραξία. Πιστεύουμε ότι το σχολείο πρέπει να λειτουργεί με ευθύνη των καθηγητών, των εκπαιδευτικών και μέσα σε ένα γενικό πλαίσιο κατευθύνσεων που πρέπει να δίδονται από την διοίκηση. Πρέπει να προχωρήσουμε στην αναμόρφωση των κεντρικά ελεγχόμενων προγραμμάτων σπουδών. Το curriculum είναι μια κατεύθυνση που στην Ευρώπη συζητείται, δηλαδή όχι η αναλυτική περιγραφή κεφάλαιο προς κεφάλαιο και λέξη προς λέξη τι θα διδάξει ο δάσκαλος, αλλά οι κατευθύνσεις και το επίπεδο γνώσεων για κάθε μια τάξη μέσα στο πλαίσιο που θα πρέπει να κινείται ο δάσκαλος και να επωφελείται η νεολαία.
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά και να σας πω, επειδή μιλάμε για το περιεχόμενο σπουδών, θυμάμαι πάντοτε την περιπέτεια με το βιβλίο ιστορίας του Δημοτικού. Κρατήσατε μια στάση για εκείνη την εποχή υποδειγματική, θα έλεγα, που για πρώτη φορά τέθηκαν ζητήματα ιδεολογικής κρίσης της ιστορίας από αυτούς οι οποίοι δεν ανέχονται μια αντικειμενική εξιστόρηση και μια κοινωνική προσέγγιση στα ζητήματα της ιστορίας. Δυστυχώς τα προβλήματα αυτά που προϋπήρξαν της κρίσης επιθυνώθηκαν με την κρίση μαζί με άλλα προβλήματα που επισορεύτηκαν και ήμασταν αναγκασμένοι σήμερα να τα αντιμετωπίζουμε βήμα-βήμα και μαθαίνοντας και από τις νίκες και από τις ήττες της δικής σας περίοδου να τα αντιμετωπίσουμε όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη συνεννόηση. Σας ευχαριστώ.